φετινή μας κεντρική καλεσμένη, θέλω να σας πω ότι ταξίδεψε από το Σιάτλ, από τις Ηνωμένες Πολιτείες, για να είναι μαζί μας εδώ απόψε. Μετρά περισσότερα από 20 χρόνια ηγετικής παρουσίας σε εταιρείες τεχνολογίας. Σήμερα είναι Senior Director του Azure AI της Microsoft και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της We Global Studios. Η We Global Studios είναι μια πλατφόρμα που στηρίζει τη γυναική επιχειρηματικότητα πάντα με εργαλεία AI. Είναι η κυρία Ευδοξία Ψάλτη και συζητά απόψε επί σκηνής με τον εταίρο στην Big Pie Ventures Capital και πρόεδρο της Επιτροπής Καινοτομίας του ΣΕΒ, κύριο Μάρκο Βερέμι. Επιτάπητος λοιπόν οι προκλήσεις και οι απεριόριστες δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης. Παρακαλώ, υποδεχτείτε με ένα θερμό χειροκρότημα την κυρία Ψάλτη και τον κύριο Βερέμι. Καλώς ήρθες, Ευδοξία. Καλώς σας βρήκα. Από όσο καταλαβαίνω, η απουσία σου έχει δώσει ένα πολύ ιδιαίτερο perspective, ας πούμε, μια πολύ ιδιαίτερη άποψη για ένα θέμα το οποίο δημιουργεί πάρα πολύ μεγάλη πόλωση αυτή τη στιγμή, που είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Και έχουμε την τύχη, η Ευδοξία, να έρχεται από τα αρχηγεία ενός εκ των τριών μεγάλων, αν θέλετε, δημιουργών τεχνητής νοημοσύνης μέσα από αυτό που λέμε Large Language Models και Generative AI, που είναι στην ουσία η Google, η Microsoft και πλέον και η Meta. Εσύ έρχεσαι, νομίζω, αυτή τη στιγμή από μία από τις μεγαλύτερες. Λοιπόν, να κάνω μια πολύ γρήγορη εισαγωγή και να μπούμε κατευθείαν συζήτηση. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η ανθρώπινη νοημοσύνη είναι το βασικό μας ανταγωνιστικό πλεονέκτημα ως είδος. Έτσι, δεν νομίζω ότι κανείς αμφιβάλλει αυτό. Είναι αυτό το οποίο κατά τον Αντρίσεν Χόροβιτς έχει αυξήσει τα τελευταία 4.000 χρόνια κατά 10.000 φορές την ποιότητα ζωής μας. Έχουμε ατυχήματα στο δρόμο, δηλαδή πολύ ευφυείς ανθρώπους με πολύ υψηλή νοημοσύνη που κάναν μεγάλες ζημιές. Χίτλερ, Στάλιν, ακόμα και πιο μικροί απατεώνες σαν τον Μάντοφ. Αλλά αυτό δεν αναιρεί την ανθρώπινη ιστορία και την πορεία και την αξία της νοημοσύνης. Τώρα, για πρώτη φορά στην ανθρώπινη ιστορία, μπορούμε να μιλήσουμε για κάτι το οποίο είναι έξω από την ανθρώπινη νοημοσύνη. Μπορούμε να μιλήσουμε πλέον για την τεχνητή νοημοσύνη ή την νοημοσύνη που έχουν οι μηχανές. Και εκεί, νομίζω, η πιο εύκολη, αν θέλετε, και πιο αντιληπτή ερμηνεία του τι σημαίνει τεχνητή νοημοσύνη είναι η ικανότητα των ανθρώπων, με έμφαση στους ανθρώπους, να διδάσκουν μία μηχανή η οποία είναι σε θέση να κατανοήσει πληροφορία, να τη συνθέσει και το πιο βασικό απ' όλα και πιο ενδιαφέρον, να δημιουργήσει γνώση μέσα από αυτή τη διαδικασία, με έναν τρόπο πάρα πολύ παρόμοιο με αυτό που κάνουμε κι εμείς σε όλη την ανθρώπινη ιστορία. Αυτό δεν έχει ξανασυμβεί. Κατά τη δική μου εκτίμηση, είναι η μεγαλύτερη επανάσταση, μεγαλύτερη από τον ηλεκτρισμό, μεγαλύτερη σίγουρα από το ίντερνετ, μεγαλύτερη από οτιδήποτε άλλο έχουμε δει μέχρι τώρα. Και με αυτόν τον τρόπο να σου κάνω την πρώτη μου ερώτηση, που είναι ότι έχουμε δύο αντίπαλα στρατόπεδα αυτή τη στιγμή. Από τη μία έχεις ανθρώπους σαν τον Mark Andreessen και τον Larry Page και φυσικά και τη Microsoft που λένε ότι, όπως χαρακτηριστικά είπε ο Andreessen, AI will save the world. Και απ' την άλλη έχεις τον Elon Musk, ο οποίος περιγράφει, θα το πω με δικά του λόγια, μια πάρα πολύ διαφορετική εικόνα που λέει έχω έκθεση στην πιο προηγμένη τεχνητή νοημοσύνη και νομίζω ότι οι άνθρωποι πρέπει να ανησυχούν πραγματικά γι' αυτό. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένας θεμελιώδης κίνδυνος για την ύπαρξη του ανθρώπινου πολιτισμού. Λοιπόν, θέλω να αρχίσουμε με αυτό λίγο. Πώς το βλέπεις αυτό? Okay. Καταρχήν, να ευχαριστήσω την Eurobank και την Grant Thornton για την πολύ ευγενή πρόσκληση και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι ακόμα και ένα μικρό κομμάτι από αυτό το σχήμα που στηρίζει την ελληνική επιχειρηματικότητα. Και επίσης είναι μεγάλη χαρά μου να σε γνωρίζω και από κοντά. Από την αρχή στα δύσκολα μας βάζεις.
Όπως το βλέπουμε εμείς, από το πρίσμα των ανθρώπων και των ομάδων που κατασκευάζει αυτά τα μοντέλα, είτε είναι τα πιο παραδοσιακά AI μοντέλα ή αυτά των Generative AI, τα LLMs, τα Large Language Models ή τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, ουσιαστικά, τα βλέπουμε σαν εργαλεία. Ουσιαστικά, ο άνθρωπος είναι πάντα στο κέντρο και έχει την επιμέλεια, έχει την ευθύνη να τα παρακολουθεί και να τα καθοδηγεί για τα αποτελέσματα που χρειάζεται. Είναι έξυπνα, είναι πολύ δυνατά, μπορεί να κάνουν πάρα πολλά πράγματα, αλλά ουσιαστικά ακόμα νομίζω δεν είναι σε αυτό το σημείο που μπορεί να είναι αυτόνομα και σίγουρα δεν είμαστε σε αυτό το σημείο που μπορούμε να καταστρέψουμε κράτη, οικονομίες. Μπορεί, όπως ισχυρίζεται ο κύριος Μάσκ, αλλά ουσιαστικά δεν είμαστε σε αυτό το επίπεδο. Αλλά θέλω να πω ένα θετικό, γιατί είμαι πάντα πιο θετικός άνθρωπος, ότι παρόλα αυτά, αν δεν εντάξουμε την τεχνητή νοημοσύνη σε αυτά τα πράγματα που κάνουμε, σαν άτομα, σαν εταιρείες και σε κυβερνητικό και δημόσιο επίπεδο, νομίζω θα μείνουμε πίσω. Δεν θα έχουμε την ανταγωνιστικότητα αυτό που με πρέπει. πάει, νομίζω, με ένα καλό τρόπο στο θέμα της Ελλάδας. Έτσι, πώς αντιμετωπίζει η Ελλάδα την πρόκληση της τεχνητής νοημοσύνης. Ένας φίλος μου είπε κάτι το οποίο είναι λίγο σκληρό, αλλά είναι αλήθεια. Είναι μηχανικός στην Google και μου λέει, κοίτα να δεις, η μεγάλη επανάσταση της τεχνητής νοημοσύνης είναι η απομυθοποίηση του IQ, η απομυθοποίηση αυτού του τόσο άδικου αγαθού που έχει κανείς ή δεν το έχει. Ή το έχει στα 160 σαν τον Einstein ή στο επίπεδο ενός ανθρώπου που έχει καθυστέρηση, ας πούμε. Έτσι. Και έχουμε όλη αυτή την γκάμα ανθρώπων και αυτό δεν το επιλέγει ο άνθρωπος, ούτε μπορεί να το χτίσει. Και η τεχνητή νοημοσύνη, υπό μία έννοια, είναι the great equalizer που λένε, όπου ο καθένας μπορεί να έχει έναν assistant, ο οποίος να του διορθώνει πιθανά λάθη, να του πηγαίνει τη σκέψη πιο μπροστά κτλ. Η λογική λοιπόν ότι θα ευνοήσει πιο πολύ τους πιο αδύναμους η τεχνητή νοημοσύνη, από ότι θα ευνοήσει τους ήδη πολύ έξυπνους και πολύ ισχυρούς σε επίπεδο χώρας. Πιστεύεις ότι μπορεί να έχει μια τέτοια εφαρμογή? Δηλαδή, μπορεί μια χώρα που είναι αρκετά πίσω σαν την Ελλάδα να ευνοηθεί από μια τέτοια επανάσταση? Κοίτα, εσύ ξέρεις πιο πολύ τα θέματα της Ελλάδας, εσύ είσαι ο επαΐων σε αυτό το θέμα, αλλά από την δική μου την πλευρά, όπως το βλέπω, έχοντας ζήσει στην Αμερική εδώ και 23 χρόνια, ουσιαστικά αυτό που βλέπουμε είναι ότι πρέπει να έχει την ευθύνη ο καθένας σε ατομικό επίπεδο να αυξήσει τις δεξιότητες που έχει. Ναι, υπάρχει περίπτωση, σαφώς, με οποιαδήποτε επανάσταση και με την βιομηχανική επανάσταση, με την επανάσταση με τους υπολογιστές, με το web, με όλα αυτά, είδαμε κάποιες αλλαγές στο εργατικό προσωπικό. Αλλά επίσης πιστεύω ότι υπάρχουν πολλές νέες θέσεις εργασιών που θα δημιουργηθούν και αν είμαστε από νωρίς και δημιουργήσουμε τις κατάλληλες δεξιότητες και από ατομικό επίπεδο και από επιχειρηματικό επίπεδο και από δημόσιο επίπεδο και να το στηρίξουμε αυτό, εγώ πιστεύω ότι θα κάνουμε αυτή την αλλαγή προς την ένταση της τεχνητής νοημοσύνης σε όλα αυτά που κάνουμε πάρα πολύ πιο εύκολα. Κοίτα, εκεί πέρα το αντεπιχείρημα σε αυτό είναι ότι πάντα τα πιο προηγμένα εργαλεία τα χρησιμοποιούν καλύτερα οι πιο προνομιούχοι και έχουν πιο γρήγορο access σε αυτά. Ναι. Άρα οι διαφορές και οι αποστάσεις μεταξύ των ουραγών και των, αν θες, των νικητών αυξάνουν και δεν μειώνονται. Εσύ φαντάζομαι ότι είναι μια συζήτηση που μέσα στη Microsoft θα έχει γίνει αρκετά. Τι λέτε γι' αυτό? Δηλαδή, παραδείγματος χάρη ο Elon Musk, όταν τον κατηγόρησαν για ελιτισμό, όταν έφτιαξε το πρώτο Tesla ότι είναι πολύ ακριβό, είχε πει: η στρατηγική μου είναι πολύ απλή. Έχει 3 βήματα. Η πρώτη είναι: θα φτιάξω ένα ακριβό αυτοκίνητο και θα βγάλω λεφτά, και με αυτά τα λεφτά θα φτιάξω ένα φθηνό αυτοκίνητο και θα το έχει πάρα πολλοί κόσμος. Και το τρίτο βήμα είναι: θα φτιάξω ένα ακόμα πιο φθηνό αυτοκίνητο για να το έχει ακόμα περισσότερος κόσμος. Αυτό καλύτερα να έπαιρνε ένα ποδήλατο τότε. Ναι. Τέλος πάντων. Στο θέμα των δεξιοτήτων, ένα παράδειγμα
το τοπικό που το οδηγεί η ομάδα της Microsoft στην Ελλάδα είναι για την αύξηση δεξιοτήτων. Το πρόγραμμα που λέγεται GR for Growth, το οποίο έχει σκοπό να εκπαιδεύσει 100.000 άτομα και ήδη έχει εκπαιδεύσει 50.000 άτομα. Δηλαδή, είναι εφικτό και σε ατομικό επίπεδο. Υπάρχουν πάρα πολλά resources στο LinkedIn Learning, στο Coursera. Επίσης, η Microsoft και άλλες εταιρείες έχουν τα certifications. Δηλαδή, κάποια πράγματα που μπορούμε να κάνουμε σιγά-σιγά. Και επίσης, πρέπει να υπάρχει και η βοήθεια από το κράτος, ούτως ώστε να υποφεληθούν όλοι. Απλά δεδομένου ότι όλοι είναι σε πλήρη εφαγρύπνηση, ας πούμε, σε σχέση με το AI, υποθέτω ότι δεν είναι τα βήματα σιγά-σιγά. Τα βήματα πρέπει να γίνουν, πρέπει να είναι πάρα πολύ γρήγορα και αν μια χώρα θέλει να έχει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, πρέπει να είναι επιλογή της και πρέπει να είναι προτεραιότητά της. Αλλιώς είναι βέβαιο ότι θα μείνει πίσω, όπως η Ελλάδα έμεινε πίσω σε όλες τις προηγούμενες τεχνολογικές επαναστάσεις που είχαμε μέχρι τώρα. Αλλά πάμε σε ένα άλλο θέμα, που είναι το θέμα της εφαρμογής του AI. Απλώς για να έχουν όλοι μια κατανόηση, στην πραγματικότητα η τεχνητή νοημοσύνη λειτουργεί μέσα από ένα μοντέλο, το οποίο πράγματι αυτή τη στιγμή το κρατάνε 3-4 μεγάλες εταιρείες, αλλά μετά αυτό το μοντέλο μπορεί να εφαρμοστεί σε πάρα πολλά διαφορετικά πράγματα, από το να λύσει κάποιες εργασίες, π.χ. σε ένα δικηγορικό γραφείο που μπορούν να γίνουν με αυτόματο τρόπο, μέχρι σε πάρα πολύ πιο δύσκολα προβλήματα, όπως μια ακριβέστατη διάγνωση πάνω σε μια μαγνητική τομογραφία, για παράδειγμα. Θέλω να μας πεις λίγο, γιατί φαντάζομαι η δουλειά της Ευδοξίας είναι σε μεγάλο βαθμό να ψάχνει για αυτές τις περιοχές εφαρμογής. Δηλαδή, ποιες είναι οι περιοχές εφαρμογής που θα είναι, να το πούμε, the killer apps of AI. Πες μας λίγο τι έχεις δει μέχρι στιγμής. Τι σε κάνει εσένα πιο ενθουσιώδη. Ναι, υπάρχουν πολλές ευκαιρίες σε πολλούς κλάδους και τομείς. Το ανέφερε στον τομέα της υγείας και επίσης της φαρμακοβιομηχανίας, που βλέπουμε η τεχνητή νοημοσύνη να βοηθάει να βρίσκουμε και να ερευνούμε φάρμακα πολύ πιο εύκολα και έρχοντας από μία πανδημία, αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Επίσης, στον τομέα της εκπαίδευσης, που ξέρω είναι λίγο πιο παραδοσιακό σαν τομέας και βλέπει έτσι λίγο με σκεπτικισμό την τεχνητή νοημοσύνη. Εγώ πιστεύω ότι μπορεί να γίνει equalizer για όλους τους μαθητές, που ο καθένας, ας πούμε, ουσιαστικά μαθαίνει με διαφορετικό τρόπο, γιατί βλέπουμε applications σαν το AI Tutor και άλλα που βοηθάνε και τον εκπαιδευτικό να εξοικονομήσει κάποιο χρόνο και να έχει πιο πολύ χρόνο στην τάξη να αφιερώσει στους μαθητές. Και αυτό μας αφορά όλους, και σαν άτομα και σαν γονείς επίσης. Και βλέπουμε πολλές άλλες εφαρμογές σε άλλους κλάδους, σε διάφορες βιομηχανίες. Όσο πιο πολύ αυτοματοποιούμε πράγματα που παίρνουν πάρα πολύ χρόνο και πολύ προσωπικό, ουσιαστικά μπορούμε να μειώσουμε το κόστος, αυτό το κόστος παραγωγής που βλέπαμε στο βίντεο, και επίσης να αυξήσουμε την παραγωγικότητα, η οποία πάλι μας βγάζει στην ανταγωνιστικότητα. Και αυτό τώρα το θέμα της εφαρμογής, ξέρεις, όλα τα πράγματα τελικά είναι απρόβλεπτα. Δηλαδή, τι φαντάζεται κανείς ότι θα είναι τα killer applications ή πιο πετυχημένες εφαρμογές της τεχνητής νοημοσύνης και ποια τελικά θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να το πει κανείς. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι μπορούμε να συνδέσουμε την τεχνητή νοημοσύνη με κάποιους τομείς που μάλλον θα επηρεαστούν περισσότερο. Ναι. Θα ήθελα να μας πεις λίγο περισσότερο για τον τομέα της υγείας. Είπες ορισμένα πράγματα, αλλά επειδή όλοι συμφωνούν ότι εκεί είναι τα άλματα που περιμένει και η ανθρωπότητα. Έτσι.
Δηλαδή, πολύ ωραίο να λέμε ότι κάποιες διαδικασίες θα αυτοματοποιηθούν, οι εταιρείες θα έχουν λιγότερη ανάγκη από επαναλαμβανόμενες εργασίες τέτοιου τύπου, αλλά αυτό που καίει τον πολύ κόσμο, νομίζω, είναι μεγάλα άλματα στην ποιότητα ζωής μας και στην διάρκεια ζωής μας. Ποιες εφαρμογές κοιτάτε τέτοιου τύπου αυτή τη στιγμή? Θα σας πω κάποιες εφαρμογές και από την υγεία, αλλά και εκτός, για να έχουμε έτσι μια πιο ολική όραση. Στο τομέα της υγείας βλέπουμε πολλές ευκαιρίες στην τηλεϊατρική, στο telemedicine, το οποίο ουσιαστικά βοηθάει η τεχνητή νοημοσύνη να έχεις πρόσβαση στο γιατρό σου ή στο ιατρικό προσωπικό, χωρίς να χρειάζεται να πας εκεί. Αυτό βοηθάει άτομα με ειδικές ανάγκες, άτομα που δεν είναι κοντά σε ένα ιατρικό κέντρο ή σε ένα νοσοκομείο, σε μια κλινική, και βοηθάει επίσης να έχεις μια άμεση πρόσβαση. Επίσης, βλέπουμε πολλά παραδείγματα σε υγειονομικά, σε πιο πολύ αυτά τα healthcare site, τα οποία μπορούμε να κάνουμε διάγνωση πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο γρήγορα. Αλλά υπάρχουν και άλλα πιο άμεσα παραδείγματα εκτός της ιατρικής, που βλέπουμε, ας πούμε, μια ασφαλιστική εταιρεία, η Nationale Nederlanden, η οποία χρησιμοποιεί, ας πούμε, αυτά τα large language models για να κάνει process ουσιαστικά πάρα πολλές αιτήσεις που έχουν. Οπότε μπορεί να παράγει αυτές τις αιτήσεις σε πολύ πιο μικρό χρονικό διάστημα. Ή επίσης βλέπουμε κάποια άλλες εταιρείες που χρησιμοποιούν την τεχνητή νοημοσύνη στην επεξεργασία, στην υποστήριξη πελατών, το οποίο επίσης πάλι μειώνει το κόστος και εξυπηρετεί πιο καλά τους πελάτες. Ένα παράδειγμα πολύ πρόσφατο που κάναμε μια συνεργασία με τον Δήμαρχο της Νέας Υόρκης την προηγούμενη εβδομάδα είναι ένα chatbot που χτίσαμε πάνω στο Azure OpenAI, στο οποίο μπορούν οι πολίτες και άτομα που δεν μένουν καν στη Νέα Υόρκη να βρουν πληροφορίες για την πόλη, για τα πάρκα, για τα εστιατόρια, για το πώς μπορείς να αρχίσεις μια επιχείρηση και διάφορα άλλα. Ουσιαστικά, η Νέα Υόρκη και το γραφείο του Δημάρχου είχαν πάρα πολλές βάσεις δεδομένων και πολλές γνωσιακές βάσεις, οι οποίες ήταν κρυμμένες, δεν μπορούσαν να τις ανακαλύψεις και ουσιαστικά με αυτό το chatbot τα βγάζεις και τα κάνεις πολύ πιο προσιτά στον πολίτη. Και νομίζω αυτό το παράδειγμα μπορούν να το πάρουν και άλλες πόλεις και άλλες χώρες και να κάνουν κάτι ανάλογο. Το επόμενο θέμα, το οποίο νομίζω ότι αφορά αρκετά και την Ελλάδα, είναι τα ίδια αυτά τα μοντέλα. Είναι περίπου αναμενόμενο, ανάλογα με το χαρακτήρα των δημιουργών, τι προϊόν θα βγάλουν από την άλλη πλευρά. Δηλαδή, όπως κοιτώντας δύο γονείς, μπορείς και τους δασκάλους κάποιων παιδιών, όλο μαζί αυτό, να προβλέψεις κάποια πράγματα την πορεία αυτών των παιδιών, πώς θα γίνουν όταν είναι ενήλικες, ποια χαρακτηριστικά θα έχουν. Το ίδιο ακριβώς πράγμα ισχύει και στην τεχνητή νοημοσύνη. Δηλαδή, όταν μόλις γεννήθηκε ο γιος μου, είχα διαβάσει μια βιβλιογραφία για το θαύμα, ας πούμε, της ανάπτυξης των παιδιών και της ικανότητάς τους να μαθαίνουν. Και μου είχε κάνει εντύπωση ότι η βιβλιογραφία τα τελευταία 10 χρόνια, ενώ μίλαγε μέχρι τότε για το θαύμα της ικανότητας των παιδιών να μαθαίνουν, έχει αρχίσει να μιλάει για το θαύμα της ικανότητας των γονιών να διδάσκουν. Και με αυτή την έννοια σε φοβίζει το σχετικά μικρό νούμερο δασκάλων, παραγωγών του LLM. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχει τη Microsoft, τη Google και τη Meta. Και αυτοί κρατάνε τα 3 βασικά μοντέλα πάνω στα οποία πατάνε όλα τα applications. Και έχουν γονείς, με μια συγκεκριμένη ταυτότητα. Έτσι. Αυτό σε τρομάζει, το βρίσκεις, πώς το προσεγγίζεις αυτό? Η γνώμη μου είναι ότι αυτό θα αλλάξει.
Ουσιαστικά βλέπουμε τώρα ότι όντως είναι στα χέρια κάποιων εταιριών, αλλά νομίζω το value είναι στην εφαρμογή. Δεν είναι τόσο πολύ στο large language model. Και θα σας πω ένα παράδειγμα που δεν ξέρω αν ξέρει ο κόσμος. Ήταν ο Bill Gates, ο οποίος προέτρινε τον Sam Altman της OpenAI να βγάλει το ChatGPT. Γιατί ουσιαστικά η OpenAI ήθελε να έχει τα μοντέλα που όλοι ξέρουμε, αλλά δεν ήθελε να βγάλει αυτό το interactive. Αλλά ουσιαστικά, αν δεν έχεις αυτή την εφαρμογή, να τη χρησιμοποιήσεις, να βρεις, ξέρω εγώ, να δεις, ας πούμε, το benefit από αυτό, δεν θα καταλάβεις και την αξία του LLM. Οπότε, ναι, μεν, αυτά που βλέπουμε τώρα είναι 3-4 μεγάλοι παίκτες, αλλά πιστεύω ότι αυτό δημιουργεί ευκαιρίες σε πολλές εταιρείες και σε πολλούς συνεργάτες να φτιάξουν εφαρμογές πάνω σε αυτά τα LLMs για συγκεκριμένους κλάδους και για συγκεκριμένα σενάρια. Και εκεί είναι η πραγματική η αξία. Άρα εσύ πιστεύεις ότι τελικά θα υπάρξει εκδημοκρατισμός αυτού του τομέα, δηλαδή ότι θα έχει πάρα πολλούς παίχτες και μια μεγάλη ποικιλία από διαφορετικά μοντέλα. Σίγουρα, και το βλέπουμε ήδη. Θα πάρει κάποιο χρόνο, αλλά πιστεύω όλοι μας σε αυτή την αίθουσα έχουμε ένα ρόλο. Ο ρόλος που έχουμε εμείς από τεχνική άποψη είναι να δημιουργήσουμε τα εργαλεία, όπως το Responsible AI, τα Content Safety και όλα αυτά, για να δώσουμε αυτά τα εργαλεία σε όλους αυτούς που δημιουργούν τις εφαρμογές, για να χρησιμοποιήσουν, για να ουσιαστικά να προστατεύσουν τον χρήστη της τεχνητής νοημοσύνης όσο πιο καλά γίνεται. Πόσο φοβάσαι την μόλυνση των πρωτογενών δεδομένων? Δηλαδή, σε μια εποχή του fake news, άκουγα κάποιον που λέγε κάτι πολύ ενδιαφέρον, ότι αν υπήρχε το ChatGPT το 1616 και είχε βγει από την Ιερά Εξέταση ο Γαλιλαίος και είχε ρωτήσει το ChatGPT, τελικά ο πλανήτης είναι ακίνητος και στο επίκεντρο του σύμπαντος, το ChatGPT θα απαντούσε ναι. Γιατί όλη η βιβλιογραφία εκείνη την εποχή, όλα τα δεδομένα δείχναν ακριβώς αυτό. Με την ίδια λογική, έτσι, και η ποιότητα των δεδομένων είναι αυτή η οποία προσδιορίζει τελικά και την αξία της παραγόμενης γνώσης ή απάντησης. Πόσο σε φοβίζει η ρύπανση που έχουν δημιουργήσει τα κοινωνικά δίκτυα στην αλήθεια? Να σας πω την αλήθεια, την ευθύνη την βλέπω στο να μπορέσουμε να έχουμε τις κατάλληλες ποικιλόμορφες ομάδες που να δημιουργήσουν αυτά τα μοντέλα και να έχουμε τους κανόνες και τους διακανονισμούς, να βλέπουμε ακριβώς, να κάνουμε trace πώς χτίζονται αυτά τα μοντέλα, αν υπάρχει μεροληψία, αν υπάρχει μόλυνση. Από θέμα ηθικής δεν είμαι εγώ ο επαΐων, αλλά ξέρω ότι γίνονται πολύ μεγάλες προσπάθειες για να έχουμε αυτά τα εργαλεία και μετά είναι η ευθύνη όλων μας. Δεν είναι κάτι που μπορείς να πάρεις off the shelf και να το χρησιμοποιήσεις. Δηλαδή αυτό που λέγαμε πριν για το επάγγελμα του prompt engineer. Αυτό το επάγγελμα δεν υπήρχε πριν από 6 μήνες. Οπότε, και τι κάνει, το prompt engineer είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στον κόσμο τι σημαίνει prompt engineer. Το prompt engineer ουσιαστικά, όπως ας πούμε, κάνεις μια ανταλλαγή με το μοντέλο, υπάρχει ένα input που μπορεί να είναι οι λέξεις ή οι εικόνες και υπάρχει ένα output. Ουσιαστικά είναι λίγο μια τέχνη και λίγο επιστήμη πώς μπορείς να κατασκευάζεις το κατάλληλο prompt για να έχεις τα κατάλληλα αποτελέσματα. Και πολλές φορές μπορεί να πάρει 2-3, μερικές φορές για να βγάλεις το κατάλληλο αποτέλεσμα. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι ούτε καθαροί προγραμματιστές, ούτε οι data scientists που κάνουν αυτό το naming, annotation και όλα αυτά. Είναι κάτι στο ενδιάμεσο και ουσιαστικά είναι ένα επάγγελμα που είναι σε μεγάλη ζήτηση και δεν υπήρχε πριν από 6 μήνες. Αυτό τώρα που είπες για μένα έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και θα σου κάνω την τελευταία μου ερώτηση πριν πάμε στην ερώτηση του κοινού. Όλοι τα τελευταία 10 χρόνια λένε πώς τα παιδιά μας πρέπει να σπουδάσουν στην κατεύθυνση του computer science
και πόσο σημαντικό είναι να έχουμε περισσότερους προγραμματιστές. Ένα από τα προβλήματα, ή μάλλον θα έλεγα μια ανατροπή που φέρνει η τεχνητή νοημοσύνη, είναι ότι μπορεί να γράψει κώδικα μόνη της, σε μεγάλο βαθμό, έτσι. Και κάποιες άλλες ανθρώπινες δεξιότητες αρχίζουν να ξαναέρχονται στη μόδα. Το World Economic Forum, ας πούμε, που έκανε μία μελέτη για την εκπαίδευση στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης, κατέληξε στην ευδαιμονία του Αριστοτέλη. Καθαρά. Δηλαδή, ότι οι άνθρωποι πρέπει να έχουν τα skills που θα είναι πολύ δύσκολο να αποκτήσουν οι μηχανές. Ακριβώς. Και ποια είναι αυτά τα skills? Η ενσυναίσθηση, η τόλμη, η δικαιοσύνη και το μέτρο. Αυτά δεν θα τα έχουν ποτέ οι μηχανές. Αυτά πρέπει σε αυτά οι γονείς να επικεντρωθούν ως προς τη μόρφωση των παιδιών τους, που οδηγεί σε μια αναγεννησιακή μόρφωση τελικά, ναι, και μας πάει πάλι έξω από τα STEM αποκλειστικά, που ήταν η μόδα των τελευταίων 15 ετών. Τι άποψη έχεις εσύ γι' αυτό? Τι θα συμβούλευες στους γονείς ότι είναι τα vital skills για να έχουν τα παιδιά που τώρα μορφώνονται σε ένα τέτοιο κόσμο, ναι, της τεχνητής νοημοσύνης? Είμαι λίγο biased, διότι αγαπώ πάρα πολύ τα STEM και είμαι παιδί των STEM, αλλά καταλαβαίνω και αυτό που λες, ότι πρέπει να έχουμε μια πιο ολική μόρφωση. Εγώ αυτό που θα πω, ότι ανεξαρτήτως τι θέλουν να κάνουν οι νέοι άνθρωποι που βγαίνουν και κάνουν αυτές τις αποφάσεις αυτή τη στιγμή, μπορεί να πάνε να σπουδάσουν ιστορία, φιλολογία, νομικά, STEM, τα οποία τα υποστηρίζω πάντα, αλλά να έχουμε αυτές τις δεξιότητες της τεχνητής νοημοσύνης είναι απαραίτητο. Νομίζω αυτό είναι σαν ένα οριζόντιο κομμάτι που ανεξαρτήτως τι θα σπουδάσει ο άλλος, θα του δώσει ένα βήμα, κάτι... Ποιες είναι όμως οι δεξιότητες της τεχνητής νοημοσύνης ακριβώς? Το να μπορείς να την καταλαβαίνεις, το να μπορείς να την επιμελείσαι και να έχεις την κριτική σκέψη, να δεις το αποτέλεσμα, αν είναι αυτό που θα περίμενες. Και υπάρχει επίσης κάτι που εξελίσσεται. Ουσιαστικά το Generative AI είναι τους τελευταίους 18 μήνες. Το Artificial Intelligence δεν υπήρχε εδώ και 30 χρόνια, αλλά αυτό το πράγμα ουσιαστικά, οπότε όλοι μαθαίνουμε μαζί. Και πρέπει αυτό το lifelong learning που λένε, είναι πάρα πολύ άμεσο για την τεχνητή νοημοσύνη. Γιατί η εξέλιξη είναι τόσο ραγδαία, αυτά που ξέραμε χτες αλλάζουν αύριο. Εγώ είμαι μέσα στο engineering και πρέπει να κάνω reskilling κάθε εβδομάδα. Διότι αλλιώς δεν μπορώ να ανταπεξέλθω. Εντάξει, είναι λίγο πιο ακραία αυτό το παράδειγμα, αλλά πιστεύω ότι έχουμε όλη την ευθύνη να έχουμε τις βασικές γνώσεις της τεχνητής νοημοσύνης. Πολύ ωραία. Αν μπορούμε να έχουμε την καρτέλα με την ερώτηση που μπήκε σε ψηφοφορία, κέρδισε η πρώτη, η οποία λέει: ποιοι είναι σήμερα οι κυριότεροι τομείς στους οποίους η τεχνητή νοημοσύνη έχει το μεγαλύτερο αντίκτυπο, συμβάλλοντας στην ανάπτυξη στην οικονομία μιας χώρας? Νομίζω το είπαμε. Το έχουμε λίγο καλύψει αυτό, ναι, αλλά αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο αντίκτυπο που θα έλεγες ότι είναι? Είπαμε λίγο τι θα έρθει. Αυτή τη στιγμή... Την επιχειρηματικότητα σίγουρα και τον ιδιωτικό τομέα, αλλά επίσης ένα πράγμα που πιστεύω ότι είναι απαραίτητο και το είδαμε από από το executive order που έκανε η κυβέρνηση του Biden χτες ή προχτές, πρέπει να υπάρχει ένα θεσμικό σχήμα από τη δημόσια διοίκηση που να συμβάλλει και από ακαδημαϊκούς, όπως έχει δημιουργηθεί τώρα στην Ελλάδα με τον κύριο Δασκαλάκη και όλους, και επίσης με τις ιδιωτικές επιχειρήσεις, ούτως ώστε να υπάρχει μια συμβουλευτική επιτροπή για να μπορέσουν να χτιστούν κάποιοι κανόνες, για να μπορέσουμε να επισπεύσουμε όλες αυτές τις αλλαγές που περιμένουμε. Εγώ θα κλείσω λέγοντας ότι φαίνεται ότι η ικανότητα να μαθαίνεις στον κόσμο της τεχνητής νοημοσύνης θα πρέπει να συμπληρωθεί και με την ικανότητα να διδάσκεις και ότι πιθανώς πριν καν γίνουν γονείς τα παιδιά και ξανά μάθουν να διδάσκουν και να
συναναστρέφονται με ένα νέο πλάσμα, το οποίο δεν έχει προηγούμενες παραστάσεις και διαμορφώνεται σιγά-σιγά με την επιρροή και την διδασκαλία των γονιών και των δασκάλων. Κάπως αυτό, σαν skill, νομίζω ότι πρέπει κανείς να αρχίσει να το μαθαίνει στα παιδιά του από πολύ νωρίς και να βρούμε νέους τρόπους, εκτός από το να μαθαίνουμε, όπως λέω, να μπορούμε και να διδάξουμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ευδοξία, για την τόσο ωραία συζήτηση. Εγώ ευχαριστώ.